Ο Βολοντίμιρ Ζελένσκι υποδέχεται τον Αμερικανό Υπουργό Εξωτερικών Μπλίνκεν και τον Αμερικανό Υπουργό Άμυνας Όστιν. Μια συνάντηση που γίνεται κάτω από άκρα μυστικότητα για λόγους ασφαλείας. Το προκείμενο της συζήτησης είναι τα όπλα που ζητά επίμονα ο Βολοντίμιρ Ζελένσκι εδώ και καιρό. Пріоритети – це зброя і підтримка з боку Сполучених Штатів Америки і з боку наших партнерів, європейських лідерів щодо потужності нашої армії, щодо підтримки в тих чи інших напрямках. Και οι δύο υπουργοί ικανοποίησαν το αίτημά του, ανακοινώνοντας πως στέλνουν στην Ουκρανία $322 εκατομμύρια με προορισμό την αγορά στρατιωτικού εξοπλισμού. Допомога Україні була питанням номер один у переговорах з представниками Сполучених Штатів Америки, які вчора прибули в Київ, держсекретарем Ентоні Блінкеном і міністром оборони Ллойдом Остіном. Наші переговори з ними були достатньо довгими, більше 3 годин, і змістовними, обнадійливими і, що важливо, результативним. Μπλίνκεν και Όστιν ανακοίνωσαν και την επιστροφή των Αμερικανών διπλωματών στην Ουκρανία, λέγοντας πως θέτουν την Μπρίτζετ υποψήφια για τη θέση της πρέσβης στο Κίεβο. In addition, the president will announce his intent to nominate Bridget Brink as our next ambassador to Ukraine. Thank you so much for the agrément that you gave her. Mr. President, you may know that when I leave here, I intend to assemble a number of ministers of defense and chiefs of defense, all in support of Ukraine. Αυτές οι εικόνες της συνάντησης δόθηκαν στη δημοσιότητα, αφότου οι δύο υπουργοί είχαν ήδη αναχωρήσει από το Κίεβο. Στην επιστροφή του, Άντονι Μπλίνκεν είπε πως η Ρωσία έχει ήδη χάσει τον πόλεμο. We're seeing that when it comes to Russia's war aims, Russia is failing, Ukraine is succeeding. Russia has sought as its principal aim to totally subjugate Ukraine, to take away its sovereignty, to take away its independence. That has failed. The first step in winning is believing that you can win. And so they believe that we can win. We believe that they can win if they have the right equipment, the right support. And we're going to do everything we can, continue to do everything we can to ensure that that gets there. Την ίδια ώρα πίσω στο Κίεβο η ομάδα του Βολοντίμιρ Ζελένσκι συνεχίζει τις επαφές και τις διαβουλεύσεις, με μια συμφωνία όμως να φαίνεται ακόμα πολύ μακριά. Ми запропонували росіянам провести спеціальний раунд перемовин на місці прямо біля стін Азовсталі. Викликали наших російських візаві на перемовинах, щоб домовитися про негайне припинення вогню, великоденне надання гуманітарних коридорів і звільнення або обмін наших військових на всіх військовополонених Російської Федерації. Чекаємо відповіді від Російської Федерації і нагадуємо, що наслідки вам там в Кремлі не сподобаються, якщо ви цього не зробите. Οι διαθέσεις του Κιέβου για συνομιλίες πάντως φαίνεται να εξανεμίζονται, αν κρίνει κανείς και από τα λόγια του Ουκρανού Πρωθυπουργού Ντένις Μιχάλ. I think that this war should be finished when we clean our territories from Russian occupants. Την ίδια ώρα συνεχίζονται οι αντιδράσεις και για την απόφαση του Γενικού Γραμματέα των Ηνωμένων Εθνών Αντώνιο Κουντέρες να επισκεφθεί πρώτα αύριο τη Μόσχα και μετά την Πέμπτη το Κίεβο. We do not understand his intention to travel to Moscow and to talk to President Putin. I really doubt if those peace talks organized by Secretary General of the UN would end up with any result.